πας. Καλύτερα να έχω πάθει bypass. Εμείς πάντως με τον καλάθι του νομού καταφέραμε και πήραμε ένα ολόκληρο εγώ για την βαφτιστήρα μας. Σοκολατένιο, με δώρο. Κοτοπουλένιο με κρόκο. Αλήθεια, το Πάσχα πήγατε στο χωριό. Μπα, δεν τα καταφέραμε. Μας βοήθησαν όμως οι γονείς μου και πήραμε τη Φεράρι. Καλέ, πήρατε αυτοκίνητο και μάλιστα Φεράρι. Το αρνί από το χασάπι πήραμε ζώο. Αυτό που πω Άδωνης. Νιώσαμε εμείς πλούσιοι φέτος. Φάγαμε αρνί Φεράρι. Εμείς πήραμε Πόρσε. Εσείς πώς? Ναι, έτσι ήτανε. Τέλος πάντων, τα παιδιά σου τι κάνουν. Παιδιά μου. Αχ, ο Σπύρος μου. Καταστράφηκε το παιδί. Πάει. Τι του είπαμε, τι του τάξαμε. Σπύρο, μη σπουδάσεις, παιδάκι μου. Όχι, Σπύρος. Ήθελε να σπουδάσει. Τώρα, ούτε μισθός, ούτε ένσημα, ούτε τίποτα. Εμείς δεν τάξουμε. Κρίμα μόνο το παιδί. Και η Μαρία? Η Μαρία να ακουσήσει και θα πάει στο επόμενο survivor. Δεν θα ταλαιπωρηθεί το κορίτσι. Περισσότερο από ότι εδώ μαζί μας. Εκεί θα τρέχει και αυτό θα τερματίζει. Εδώ μαζί μας δεν φτάνει πουθενά. Η δική σου σοφούλα τι κάνει? Αχ, καλά είναι το πουλάκι μου. Σου έχω νέα. Την πήρε στο μαγαζί του υπάλληλο ένας Πακιστανός. Ναι. Τι μαγαζί μου έχει ο Πακιστανός? Πουλάει κινητά τηλέφωνα. Ο Πακιστανός που Ωραία. Τέλος πάντων. Τελικά πόσες δόσεις έκανες? 4, 5, ούτε που θυμάμαι πια. Εσύ? Εγώ καμιά δεκαριά έτσι για σιγουριά. Άκουσου πλέον για πανενεργείς τώρα όμως. Αχ, μην τα ακούς αυτά ρε Λούλα μου. Να, εγώ κοίτα, τόσες δόσεις έκανα. Έγινε καλά. Η χαζομάρα την είχες εκκίνητης έτσι κι αλλιώς. Τώρα οι θρομβώσεις μου που σου προέκυψαν. Τυχαία. Τυχαία δεν ψαχνάγεις τη μοιραία τρομάρα σου. Εσύ όμως δεν έπαθες τίποτα, Αν εξαιρέσεις κάτι ρευματικά, κάτι αρθριτικά, κάτι ορθοπαιδικά, κατά τα άλλα είμαι μια χαρά. Να, κοίτα για μένα. Τέλος πάντων, ευτυχώς όμως που πέρασε και η πανδημία. Και μας δίνουν τα χρέη στα φαρμακεία, για γάντια, μάσκες, αντισηπτικά. Τι να σου πω. Βρε Λούλα μου, εδώ και καιρό ήθελα κάτι να σε ρωτήσω. Για ρώτα με τι θες πάλι. Να μωρέ, τώρα τελευταία που έρχομαι στο σπίτι σου, δεν βλέπω την τραπεζαρία σας. Και ήθελα να σε ρωτήσω τι πουλήσατε. Την κάψαμε. Τι κάμα? Την κάψαμε στα τελευταία κρύα. Το σαλόνι είχαμε κάψει στην αρχή, την κρεβατοκάμαρα στο τσάκ κλείδωσε. Εμείς ευτυχώς είχαμε την παλιά σεβάτα της γιαγιάς να κάψουμε ακόμα και την βγάλαμε καλά και φέτος. Φέτος βρήκαμε και κάψαμε, τι χρόνο δεν θα κάψουμε. Λούλα μου. Αλλά αυτή ζήσαμε και φέτος. Τι μεγαλεία θέλω. Πιστεύεις στο καλό την είδες? Πρώτη φορά είδα στη ζωή μου άλλο να σε έχουν καμίλα. Άσε μας καημένη τώρα κάνει το κριτικόμενα του Βασίλισσα. Και εμένα ο Βαγγέλης, Βασίλισσα μου έλεγε να με κάνει. Μόνο που ο Βαγγέλης πήδηξε μόνο εσένα, όχι όλη τη χώρα. Δεν το ξέρεις εσύ. Οφθέτω. Τέλος πάντων. Τώρα να σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Έτσι, άσχετο τέλος. Γιατί όλα αυτά που ρωτήσω η ώρα είναι πολύ σχετικά. Άντε, ρώτα και τα άσχετο. Να δω. Άμα φας γιαούρτι, πας νοσοκομείο. Λιγμένο. Όχι, καλέ στα μούτρα. Τι λες, μωρή, τι λες πάλι. Ο Πλεύρης καλέ, δεν πήγε στο νοσοκομείο από το γιαούρτι που του ρίξανε. Γιαούρτι με υπερδυνάμεις πρώτη φορά βλέπω στη ζωή μου. Ξέρω, Φρελούλα μου, πάντως δεν ήταν καθόλου σωστό. Ναι, ενώ τότε το 2010 που αυτός υπερασπίστηκε τους άλλους που είχαν πέτρο στον Αλαβάνο και ξύλα και μάλιστα φρικαρδός υπερασπίστηκε, ήταν μια χαρά, Δεν ξέρω, σου λέω, δεν ξέρω. Εσύ ποτέ δεν ξέρεις να ξέρεις. Πάντως, να σου πω, το ιατρικό ανακοινωθέν έγραφε ότι έπαθε ερεθισμό στο μάτι από λευκή ρευστή ουσία. Λευκή ρευστή ουσία. Ναι. Στο μάτι. Ναι. Τσόντα μωρή έπαθε και δεν θα καταξόφωνες. Τι είναι αυτό που λες συνέχεια. Δεν ξέρω, Μελούλα μου, τι να σου πω. Όλο δεν ξέρεις εσύ. Όλο δεν ξέρεις. Αλλά εσύ για να μην βρήσεις. Τέλος πάντων.
αξίζει ο άνθρωπος? Κότες. Κότες, κότες στο κόμμα του καπνιστών. Μα δεν καπνίζει ο άνθρωπος, γιατί να ψηφίσει κότες? Τόσα ζώα, τόσο πολύ μας κυβερνάνε, μας πειράξανε. Δεν μας πειράξανε, κοτούρες τώρα μας πειράζουν, Καλά, καλά. Από κότες. Κότες, πουλά μου, κότες. Άλλωστε, και αυτοί μας κυβερνάνε